Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο Σέκης Theory. Δεν θα είναι κοντά μας σήμερα η Ελισάβετ Σέκη για επαγγελματικούς λόγους. Ελπίζουμε να είναι την επόμενη Δευτέρα όμως. Κοντά μας έχουμε μια πολύ καλή μου φίλη, τη Ζωή Σκορδάκη. Και θα μιλήσουμε για τα νύχια σήμερα. Ένα θέμα που αφορά τις γυναίκες. Κυρίως, εντάξει, και τους άντρες. Εν μέρη, όχι βερνίκια και τέτοια, η περιποίηση των νυχιών, κυρίως τις γυναίκες όμως. Γεια σου, Ζωή. Γεια. Θέλεις να μας μιλήσεις λίγο για τις σπουδές σου, να σε μάθει καλύτερα ο κόσμος? Ναι, σπουδάζω διοίκηση επιχειρήσεων. Mm-hmm. Τώρα είμαι στο δεύτερο έτος. Εντάξει, θα γίνεις καλά. Ελπίζω να συνεχιστεί έτσι και να είμαι σύντομα με πτυχίο. Το εύχομαι. Πολύ ωραία. Θες να ξεκινήσουμε με συμβουλές για τη σωστή περιποίηση των νυχιών? Εννοείται. Ωραία. Η πρώτη συμβουλή μας είναι να ενυδατώνουμε τα χέρια μας. Να χρησιμοποιούμε κρέμα χεριών που αναγράφει ότι προστατεύει τα νύχια ή να χρησιμοποιούμε και ειδικό λάδι που μαλακώνει τα πετσάκια. Καλό θα ήταν το λάδι να έχει βιταμίνη ε, αμυγδαλέλαιο και πράσινο τσάι. Μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε και σκραμπ για τα νύχια. Ναι, πολύ σωστά. Ένα σκραμπ είναι πολύ καλό και εύκολο, μπορούμε να το φτιάξουμε στο σπίτι μας. Είναι να βάλουμε ελαιόλαδο με λευκή κρυσταλλική ζάχαρη και να κάνουμε, ας πούμε, μασάζ στα νύχια και μετά να το αφαιρέσουμε με καθαρό νερό. Ναι, και είναι υλικά που όλοι έχουμε σπίτι μας, ναι. Έτσι, δεν κοστίζει κάτι. Πραγματικά είναι πολύ εύκολο να το κάνετε. Η δεύτερη συμβουλή μας είναι να αυξήσουμε την πρόσληψη βιταμίνης Β. Μπορούμε να πάρουμε από το φαρμακείο σκευάσματα που περιέχουν βιοτίνη, που είναι πολύ σημαντική για την ανάπτυξη των νυχιών. Επίσης, μπορούμε να απομακρύνουμε, πρέπει να απομακρύνουμε το βερνίκι από το νύχι με ασετόν, κυρίως το ασετόν χρησιμοποιούμε, να αφαιρέσουμε όλα τα υπολείμματα του μανώ και να τα αφήσουμε καθαρά τα νύχια μας. Εσύ, ας πούμε, συνηθίζεις να ή τα βάφεις συνέχεια? Κοίτα, είναι αναλόγως. Μ' αρέσει να τα αφήνω και, ξέρεις, φυσικά φαίνονται έτσι, ναι. Απλά και να είναι περιποιημένα, εννοείται. Αλλά όταν είναι να βγω, να πάω κάπου καλά, επιβάλλεται. Ναι. Να το βάψεις έτσι, να κάνεις τα σχεδιάκια, να είναι πιο sick. Απλά πρέπει για αυτές ένα tip να δώσουμε, για αυτές που τα βάφουν συνέχεια. Και εγώ πολλές φορές τα αφήνω άβαφα και αυτά, αλλά εντάξει. Δεν τα αφήσω και για πάρα πολύ καιρό. Συνήθως τα βάφουμε. Για αυτούς που τα βάφουν συνέχεια, καλό είναι ανατακτά χρονικά διαστήματα να τα αφήνουμε εντελώς άβαφα. Να ηρεμεί λίγο το νύχι μας. Επίσης, το λιμάρισμα των νυχιών είναι πολύ σημαντικό. Βοηθά στο να είναι γερά και να μην σπάνε. Εγώ είχα ακούσει, ήξερα ότι δεν κάνει να τα λιμάρουμε. Η αλήθεια είναι, αλλά διάβασα κάποια άρθρα και λένε ότι πρέπει να τα λιμάρουμε γιατί βοηθάνε στο να είναι πιο γερά. Και ένα tip είναι να τα λιμάρουμε όχι μπρος πίσω, προς μία φορά. Ναι. Αυτό εντάξει, δεν είναι ότι... Κοίτα, μπορεί να είναι σωστό, mm-hmm. αλλά είναι λίγο χρονοβόρο για σκέψη το. Ναι. Να πρέπει να το κάνεις για κάθε νύχια αυτό εδώ. Αυτό είναι το θέμα, είναι πολύ... Τέλος πάντων, εντάξει, προσπαθήστε το. Ένα άλλο είναι το τρίψιμο νυχιών με το μπάφερ, το οποίο είναι μαλακή λίμα. Τρίβουμε τα νύχια μας πριν τα βάψουμε για να χάσουν τη γυαλάδα και να γίνουν ματ και έτσι θα έχει καλύτερη εφαρμογή το βερνίκι και θα κρατήσει περισσότερο. Δεν το ήξερα αυτό και δεν το έκανα και ποτέ. Αλλά να το κάνουμε και αυτό, μάλλον. Εγώ το έκανα πάντα. Α, ναι. Και συγκεκριμένα έχει το μπάφερ πάνω, έχει και συγκεκριμένα βήματα, δηλαδή σου έχει νουμεράκια. Mm-hmm. Οπότε ακολουθείς, το πας με ακολουθία και στο τέλος το βάζεις στα νύχια σου. Και βγάζει επίσης και τα νεκρά κύτταρα από πάνω. Δηλαδή δεν το κάνει μόνο μάτι. Mm-hmm. Και είναι καλό, είναι καλό. Ωραία. Σκληρυντικό βάζεις. Είναι... Όχι. Όχι. Ούτε εγώ. Άντε να έχω βάλει πολύ σπάνια βασικά, άμα βάζω. Πρέπει να το πλώνουμε σε όλο το μήκος του νυχιού, γιατί τα κάνει πιο ανθεκτικά και δεν σπάνε πολύ εύκολα. Υπάρχουν και με ενυδατικές ιδιότητες σκληρυντικά και με θεωρητικά στατικά μπορούμε να πάρουμε από διάφορα κέντρα ομορφιάς. Επίσης τώρα, ένα θέμα.
στις δουλειές που κάνουμε στο σπίτι. Ας πούμε, όταν πλύνουμε τα πιάτα. Εγώ δεν βάζω ποτέ γάντια. Και οι περισσότεροι πιστεύω. αλλά θα ήταν καλό να βάζουμε γάντια από λατέξ ή καουτσούκ, γιατί γδέρνονται και σπάνε τα νύχια διαφορετικά. Πρέπει να τα προσέχουμε στις δουλειές. Ένα άλλο τώρα είναι να διώχνουμε τα νεκρά κύτταρα των χεριών μας, να χρησιμοποιούμε χλιαρό νερό για να βρέξουμε τα χέρια και μετά μπορούμε να τα τρίψουμε με χοντρό αλάτι, μαγειρικό αλάτι για λίγα λεπτά, να τα αφήσουμε και μετά να τα ξεπλύνουμε για να φύγουν τα νεκρά κύτταρα. Ναι. Το έχεις κάνει ποτέ αυτό? Δεν το έχω κάνει, αλλά τώρα που το ξέρω θα ήταν καλό. Ναι. Γιατί όχι. Το άλλο, μετά από κάθε πλύσιμο πρέπει να στεγνώνουμε τα χέρια μας προσεκτικά. Πολλές φορές βιαζόμαστε ή τα τεινάζουμε, δεν κάνει. Πρέπει να τα στεγνώνουμε γιατί είναι καλό για το δέρμα των χεριών και για την υγεία των νυχιών. Μπορεί να δημιουργηθούν μύκητες αν δεν τα στεγνώσουμε καλά. Δηλαδή πολλές φορές εγώ κάθομαι και τα τεινάζω αντί να τα στεγνώσω. Και αυτό δεν είναι πολύ καλό. Μια πετσέτα να έχουμε. Λοιπόν, η διατροφή μας πρέπει να είναι πλούσια σε βιταμίνες α, β, μέταλλα και ιχνοστοιχεία, π.χ. ψευδάργυρο. Τα λευκά, ας πούμε, στίγματα που έχουμε στα νύχια μας, εσύ είχες ποτέ αυτά τα σημαδάκια τα λευκά? Νομίζω είναι πιο μικρή. Αυτό οφείλεται στην έλλειψη, όχι σωστή διατροφή. Στην έλλειψη, ας πούμε, σιδήρου, ασβεστίου, ναι. Οπότε να προσέχουμε και τη διατροφή μας. Καλό θα ήταν γενικά σε όλους τους τομείς, αλλά και για τα νύχια μας, καλό είναι να προσέχουμε. Τα νύχια μας θα ήταν καλό να τα κόβουμε κοντά και να τα λιμάρουμε ανατακτά χρονικά διαστήματα, έτσι ώστε να δυναμώσουν και να μην ξεφλουδίζουν. Πολλές φορές εμένα μου ξεφλουδίζουν. Ή μπορεί να σπάνε. Ναι, να μου σπάνε συνέχεια. Συνέχεια. Πρέπει να τα κόβουμε αν είναι και να τα φροντίζουμε γι' αυτό. Επίσης, ένα άλλο. Λένε ότι δεν κάνει να χρησιμοποιούμε πολύ το ασετόν. Να προτιμούμε προϊόντα χωρίς ασετόν, γιατί αφεδατώνει και ξεφλουδίζει τα νύχια και τα κάνει να σπάνε. Η χρήση πρέπει να γίνεται με μέτρο. Αλλά εντάξει, δεν έχω δοκιμάσει εγώ άλλα προϊόντα πέρα από ασετόν. Έχεις δοκιμάσει εσύ? Όχι, εγώ μόνο το ασετόν ήξερα. Δηλαδή, εντάξει, υπάρχουν και άλλα, αλλά λογικά δεν θα είναι τόσο δυνατά όσο το ασετόν. Έχω χρησιμοποιώ ασετόν με λάδι. Μπορεί να είναι λίγο καλύτερο. Αλλά και πάλι, όσο να είναι, είναι πολύ δυνατό. Εντάξει, είναι να ψάξουμε να βρούμε άλλα προϊόντα. Αλλά δεν νομίζω ότι θα έχει το ίδιο αποτέλεσμα με το ασετόν. Δεν πειράζει. Για την υγεία των νυχιών μας όλα θα τα κάνουμε. Πριν βάψουμε τα νύχια μας, πρέπει να περάσουμε μία θρεπτική βάση και να περιμένουμε να στεγνώσει. Εγώ βάζω πολλές φορές. Εσύ βάζεις, για αποκαλύψε μας, βάση πριν το βερνίκι. Να σου πω την αλήθεια, όχι. Απλά τα κάνουμε τον μπάφερ και ξεκινάω κατευθείαν το μανό. Α, ναι. Οπότε, τώρα θα το κάνω και αυτό, ξέρεις. Έτσι, πάντως, για να ξέρεις, προστατεύονται τα νύχια από την επιθετική δράση του χρώματος του μανό. Το άλλο που πρέπει να προσέξουμε είναι να μην χρησιμοποιούμε τα νύχια μας σαν εργαλεία. Δηλαδή, για αφαίρεση, ας πούμε, τικετών, για τρίψιμο, πρέπει να τα προσέχουμε. Γιατί δεν τα προσέχουμε? Πολλές φορές την έχω πατήσει και έχουν σπάσει έτσι τα νύχια μου. Να φανταστώ, δεν θα ανοίξουμε την Coca-Cola με τον νύχια, έτσι. Ναι. Θα έπρεπε να το δώσουμε σε κάποιον άλλο, ειδικά αν είναι πολύ μακρύ. Εντάξει, κάτω σκένα είναι η ΣΥΡΙΖΑ, το έχουμε κόψει. για αυτούς που καπνίζουν, έχω παρατηρήσει, γιατί και η αδελφή μου καπνίζει, ότι μπορεί να δημιουργηθούν κιτρινίλες στα νύχια. Και θα ήταν καλό να τα τρίψουμε με λεμονόφλουδα, αφήνοντας το λεμόνι να στεγνώσει πάνω στο νύχι και να το αφήσουμε για 5-10 λεπτά και μετά να τα ξεπλύνουμε με νερό. Κάνει καλό για να φύγουν οι κιτρινίλες, δεν είναι καλό να τις έχουμε. Ναι, κοίτα, εγώ που καπνίζω χρόνια, το ξέρεις δηλαδή, δεν μου είχε εμφανιστεί κάτι τέτοιο.
Αλλά καλό που μου το λες, ώστε όταν εμφανιστεί να ξέρω τι θα κάνω. Να ξέρεις, μην σε πρασμένη. Έτσι είναι. Εντάξει, είναι πολύ λίγο, ας πούμε και οι αδελφοί μου μερικές φορές... Εντάξει, μερικές φορές μπορεί να τις εμφανιστούν σημαδάκια κίτρινα και αυτά. Εντάξει, δεν σου λέω κάτι τέτοιο. Πιστεύω ότι είναι αναλόγω και το τσιγάρο σε αυτό. Ναι. Πιο παλιά ίσως εμφανιζόντουσαν στην Ελισάβετ, τώρα δεν νομίζω. Θα έρθει την επόμενη φορά, βελικά, ελπίζω να είναι την Δευτέρα, να μας πει. Να συμπληρώσουμε για τα νύχια. Το άλλο. Θα ήθελα να σε ρωτήσω, εσύ ας πούμε, δαγκώνεις τα νύχια σου ή τις παρανυχίδες. Το κάνεις αυτό το λάθος, γιατί πολλοί το κάνουν. Το κάνω αυτό το λάθος. Αυτό λόγω άγχους κυρίως. Ναι. Στρες και αυτά. Ναι. Και ξεσπάμε εκεί. Εγώ ξεσπάω όλο, δεν είναι. Στα νύχια δεν το κάνω. Αλλά είναι πάρα πολλοί αυτοί που το κάνουν. Δεν πρέπει να το κάνουμε όμως. Ξέρεις τι, δεν ξέρω ας πούμε αν το παθαίνουν όλο αυτό, αλλά εγώ τουλάχιστον το κάνω ασυναίσθητα ναι. εκείνη την ώρα. Ίσως επειδή προσπαθώ να ξεχαστώ ή να κάνω κάτι άλλο, να μην αγχωθώ και αυτά, ναι. να. Είναι τα συνέστα και να μην το παρατηρώ για να πω όπα. Ξέρω, σταμάτα αυτό, ναι. δεν είναι σωστό. Πάντως γι' αυτό υπάρχει ένα ειδικό μανό, μια βάση. Κάτι ήξερα, γιατί μια φίλη μου που τα έτρωγε παλιά είχε πάρει αυτό, που είναι, βγάζει μια πικρή γεύση. Που, ναι, ναι, το θυμάμαι. Είναι σαν, ναι, όχι βάση, σαν σκληρυντικό είναι, γιατί ναι. στο κάνει και πιο σκληρό τον ήχη. Mm-hmm. Όταν το τρως, ας πούμε, επειδή δεν είναι λίγο. Υπάρχουν στρώσεις, άρα σου σπάει κιόλα, άμα μακρύνει λίγο. Είναι σαν σκληρυντικό και άμα το βάλει στο στόμα σου έχει πικρή γεύση. Το έκανα κι εγώ αυτό. Α, το έχει δοκιμάσει, για πες μας την εμπειρία σου. Δεν το πόδισε ποτέ. Αλήθεια. Καθόλου. Ξέρω ότι έχω βάλει, ας πούμε, τέτοια φάση. Γιατί? Δεν ξέρω, μπορεί επειδή έδινα πανελλήνιες. Και είχα ήδη πολύ άγχος για να με σταματήσει κάτι τέτοιο. Ναι. Μετά βέβαια το σταμάτησε από μόνη μου. Δηλαδή με το που τελείωσα το πανελλήνιο και σε είχα στην τελειώμη, ξέρεις, άρχισα να τα ξεσαλώματα. Το σταμάτησα και όμως είχαν μακρύνει και όλα στα άβαφα και τέτοια. Μια χαρά. Απλά κάθε φορά που έχεις άγχος ή κάτι άλλο, θα σε πιάσει. Και είναι λάθος, γιατί το καταστρέφεις και όλα στον ήχη, δεν είναι μόνο αυτό. Καταστρέφεις και τον ήχη και το κρέας γύρω γύρω. Ναι. Γιατί σκληραίνει, γίνεται όμως. Οπότε τα περιποιούμαστε. Να προσέχουμε. Τουλάχιστον αυτό, να βάλουμε το, αυτό σαν σκληρυντικό που είναι, με την πικρή γεύση, μπας και κάνει κάτι. Το άλλο τώρα. Εσύ αποστηρώνεις τα εργαλεία για τα νύχια, ας πούμε, νεχοκόπτη, το νατάλ, αυτά που χρησιμοποιούμε για να κόβουμε, να λιμάρουμε τα νύχια μας πριν τη χρήση τους και μετά τη χρήση τους. Δεν το κάνω ούτε εγώ. Ούτε εγώ, αφού τα χρησιμοποιείς μόνο εσύ. Ναι, εντάξει, έχει τύχει π.χ. να τα χρησιμοποιήσω και με την αδελφή μου, να πάρει τον ηχοκόπτη και αυτά. Αλλά εντάξει, δεν δίνουμε και ιδιαίτερη σημασία. Εντάξει, πολλές φορές με έχω πετύχει όμως να βάζω ενόπνευμα, κάτι τέτοιο. Αλλά πρέπει να το κάνουμε τακτικά. Δηλαδή, ειδικά αν ένα νύχι έχει πρόβλημα, είναι προβληματικό, έχει μολυνθεί, κάτι τέτοιο, θα πρέπει να το αποστηρώσουμε οπωσδήποτε, γιατί μετά θα κολλήσει και θα κολλήσει και τα υπόλοιπα. Την αγάπη τώρα. Πρέπει να το προσέχουμε και αυτά. Είναι πολλά που δεν ξέρουμε, οπότε... Ναι. Εδώ είμαστε όμως, το σέφτες μου. Δεν πρέπει να φοράμε παπούτσια, γιατί είναι και τα κάτω νύχια, δεν έχουμε μόνο στα χέρια. Ναι, εννοείται. Δεν πρέπει να φοράμε παπούτσια που μας στενεύουν πολύ. Και να μην τα φοράμε και καθημερινά, αν μας στενεύουν, γιατί θα δημιουργηθούν μύκητες. Κυρίως τα κλειστά, εντάξει, το καλοκαίρι δεν υπάρχει πρόβλημα. Αλλά το χειμώνα υπάρχει πρόβλημα με αυτό. Και να πεις τώρα ότι ας πούμε εσύ έχεις ένα αξιόλογο μέγεθος. Εγώ φοράω 40-41. Εγώ φοράω 36-37. Εσύ για να πάρει. Τι να πω. Πολλές φορές και το καλοκαίρι θέλει πολύ περιποίηση στα πόδια μας. Γιατί ας πούμε πηγαίνεις στην παραλία. Στην άμμο, όλοι πατάμε τις πολιτείες. Ναι. Και εκεί υπάρχει κίνδυνος, ναι. Καλά και η άμμος πιέει κιόλας. Δηλαδή αναπτύσσει τα μικρόβια. Mm-hmm. Και θέλει εκεί, ας πούμε, πιο πολύ περιποίηση, πιστεύω. Ναι, εντάξει, γενικά κάθε... Και μία λύση είναι το να βάλεις σε μία λεκάνη πεντατίν και νερό και να τα αφήσεις, με καυτό νερό, mm-hmm. και να τα αφήσεις 5-10 λεπτά. Γιατί είναι και προληπτικό για τους μύκητες. Είτε έχεις είτε δεν έχεις, σε βοηθάει. Α, δεν το ξέρω αυτό. Α, τι πάει, δεν το έχω κάνει ποτέ, δεν το κάνω. Εγώ το κάνω τα καλοκαίρια. Α, ναι, και βάζουμε πόσο μπέτα την. Όσο θέλουμε, δεν υπάρχει. Είναι ανάλογα το πόσο νερό θα βάλεις. Ναι, έτσι. Έτσι. Μια χαρά.
Πολύ ωραία. Θέλετε να πάμε αν είναι σε μουσικό διάλειμμα και να συνεχίσουμε με τις top τάσεις και αυτήν από το χειμώνα 2016. Εννοείται.
Να συνεχίσουμε λοιπόν με τα νύχια για το 2016. Είναι από τις πιο hot τάσεις της μόδας, αυτό που θα σας πω τώρα, να το προσέξετε γενικά, είναι τα μαρμάρινα νύχια. Νύχια με εφέ που θυμίζουν μάρμαρο. Είναι, ας πούμε, τι πιστεύεις ότι είναι αυτό? Κοίτα, θα σου πω. Πες μου. Αν έχω καταλάβει καλά, και έχω πέσει μέσα, λογικά θα είναι δύο χρώματα για να θυμίσουν μάρμαρο. Σίγουρα το άσπρο. Ναι, έτσι. Πολύ σωστά. Και λογικά θα κάνουν συγγραμμές με μαύρο ή με γκρι. Θα μπορούσε και με γκρι. Ναι, βέβαια. Αυτό ακριβώς είναι. Και είναι και πολύ μοδάτο. Πρόσεξε, είναι για το 2016. Να το κάνουμε. Γι' αυτό. Okay. Γιατί όχι. Το άλλο που μου αρέσει πάρα πολύ είναι το nude. Σε κάθε απόχρωση. Και εσένα δεν σ' αρέσει. Ναι, το... Είναι γενικά πιστεύω το απόλυτο. Ναι. Δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ. Σε κάθε απόχρωση, είτε κοντά στο χρώμα του δέρματός μας, είτε σε πιο ψυχρούς τόνους. Ναι. Και είναι και καλή βάση για να πειραματιστείς μετά, να κάνεις και άλλα από πάνω, ας πούμε σχέδια και αυτά, ή και σκέτο. Και είναι και ένα χρώμα που, για όσους πούμε, δεν προετοιμούνται να χρώματα, ή θέλουν κάτι διακριτικό, είναι ένα ωραίο χρώμα να βάψεις στον ήχη σου και να φαίνεται και φυσικό, ναι, και περιποιημένο. Mm-hmm. Και είναι μπορείς πολύ να κάνεις ό,τι σχέδια θες πάνω, γιατί δεν σε δεσμεύει το χρώμα, έτσι. Ναι. Τώρα, θέλω να μου λύσεις μία απορία. Γιατί διάβασα διάφορα άρθρα και δεν έχουμε καταλήξει ακόμα, γιατί άλλοι είναι τόνα, άλλο τ' άλλο. Λοιπόν, το σχήμα των νυχιών. Άλλοι λένε ότι το top για το 2016 είναι τα στρογγυλά νύχια. Μακριά, μυτερά. Άλλοι λένε όμως ότι είναι τα κοντά, τετραγωνισμένα, οβάλ. Δεν έχουμε κατασταλάξει. Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι όλα είναι, ότι ό,τι σου βγει, ανάλογα με το τι σ' αρέσει ένα περισσότερο. Απλά δεν έχει βγει μια συγκεκριμένη... Κοίτα, θα σου πω. Σίγουρα μπορείς να πειραματιστείς. Ναι. Τη μία φορά να το έχεις έτσι, ας πούμε κοντά και τετραγωνισμένα, την άλλη φορά να το έχεις μακριά. Και... Αυτό είναι και το καλύτερο, πιστεύω. Δεν χρειάζεται δηλαδή να κλείνεσαι ένα ναι. ολόκληρο να το έχεις έτσι, ας πούμε, ναι. μόδας. Κοίτα. Δεν ξέρω, και εγώ έχω διχαστεί με αυτό το πράγμα. Μία λύση είναι λίγο αστείο, αλλά άμα το καλοσκεφτείς, μπορεί και να πιάσει. Παίρνεις το ένα σου χέρι κοντά και τετραγωνισμένα νύχια και στο άλλο χέρι θα τα έχεις μακριά καβάλ. Γιατί όχι, δώσαμε την ιδανική λύση, πιστεύω. Πώς μας βρίσκετε, στείλτε μας στο chat αν θέλετε να σχολιάσετε αυτήν την επιλογή. Ή μπορούμε να κάνουμε το άλλο. Τετραγωνισμένο κοντό, μακρύ αμυγδαλωτό μυτερό, τετραγωνισμένο. Σωστό. Μακρύ. Έχει μια άποψη. Γιατί αυτό, άμα το υποστηρίζει άλλο. Έτσι είναι. Τι θέλει καν. Πάρα πολύ ωραία. Τα κοντά νύχια τώρα να πούμε. Εντάξει, εμένα όλα μου αρέσουν, αλλά τα κοντά μου φαίνονται έτσι πιο κομψά. Πιο φινετσάτα και δεν χρειάζεται και τρομερή προσπάθεια, τα κόβεις. Αυτό, τα λιμάνεις λίγο και κοίτα, θα... εγώ πιστεύω ότι το κοντό νύχι, είτε είναι τετραγωνισμένο, είτε είναι λίγο, ας πούμε, αμυγδαλωτό. Ναι, ναι. Φαίνεται πιο περιποιημένο, πιο καθαρό, πιο περιποιημένο, διαφορετικό. Εντάξει, τώρα άμα θες να βγεις κάπου καλά και το θέλεις πιο μακρύ για να κάνεις ένα σχέδιο πάνω, στο κοντό νύχι σου να μην χωρέσει. Δεν υπάρχει πρόβλημα, αλλά στην καθημερινότητα και εμένα μου αρέσουν τα κοντά τετραγωνισμένα. Ναι. Έχει τέρμα κοντά. Αλλά ξέρεις, εκεί που είναι το κρέας, ας πούμε. Ναι, ναι. Να προεξέχει λίγο. Μέχρι εκεί. Ναι, αυτό είναι πολύ ωραίο. Φαίνεται πιο κομψό, δηλαδή ξέρεις, φαίνεται και το χέρι πιο. Ξέρεις. Δεν είναι τόσο άγριο, είναι πιο γλυκούλ. Ναι, ισχύει. Το ενοχλητικό είναι γιατί εγώ θυμάμαι μια χρονιά που ήμουνα τρίτη ηλικίου τώρα και είναι πολύ περίεργο αυτό γιατί τη χρονιά που κανένας δεν ασχολιόταν με τα νύχια του εγώ ενώ ήμουνα και από τα άτομα που αγχωνόντουσαν υπερβολικά για τις εξετάσεις παρόλα αυτά ξεσπούσα εκεί, δηλαδή πειραματιζόμουν με τα νύχια όταν είχα ελεύθερο χρόνο που δεν είχα
για λίγο, ας πούμε, αυτό το λίγο που μπορούσα να κάνω. Εκεί ασχολιόμουν με τα νύχια και τα έβαφα, τα είχα μακρύνει πάρα πολύ και τα πρόσεχα κιόλας. Και εκείνη η περίοδος ήταν που είχα τα πιο μακριά νύχια γενικά στο gym. Δεν ξέρω πώς το κατάφερα αυτό. Και ήταν πιο ωραία. Απλά μετά τις εξετάσεις συνέχιζα να τα διατηρώ, αλλά σε κάποια φάση μετά μου κόπηκε το ένα, μου κόπηκε το άλλο, τα άκουσα. Πολύ άσχημο αυτό. Δηλαδή να τα μακραίνεις και μετά να σου κόβει το ένα νύχι. Εκεί τι να κάνεις. Την περιποίηση που είπαμε πριν. Ακριβώς. Πολύ σωστά. Εσένα ποιο χρώμα σε αρέσει πιο πολύ? Έχει μόνο. Ναι. Κοίτα, θα σου πω. Μου αρέσουν πολλά. Να μου πεις. Μ' αρέσουν και τα σκουρόχρωμα. Ναι. Και τα νυχτόχρωμα. Δηλαδή, μ' αρέσει το μαύρο. Για χειμώνα. Ναι, ισχύει και είναι και τη μόδα. Είναι φέτος. Πάρα πολύ ωραίο. Βασικά, ξέρεις τι, πιστεύω ότι είναι πολύ κομψό το μαύρο. Γενικά, έχουμε στα νύχια. Ναι. Μ' αρέσει το μπορντό. Το αγαπημένο μου. Μ' γενικά αρέσει... σε όλα. Και σε τσάντες και σε ρούχα, φέτος ειδικά. Ναι. Μ' αρέσει το σκούρο γκρι. Και από ανοιχτό χρώμα μ' αρέσει το νουντ που είπαμε πριν. Μ' αρέσει και το γαλλικό. Ναι, το κλασικό, σίγουρα. Αυτό πιστεύω ποτέ δεν θα σταματήσει να μας αρέσει. Ναι. Αυτά, δεν μου πείτε κάτι άλλο, Πολύ σωστά τα είπες. Αυτά είναι και στη μόδα. Το γκρι το είπες που είναι φινετσάτο, το κλασικό κόκκινο, το μπορντό και αυτά είναι στη μόδα. Το μοντέρνο και εναλλακτικό μπλε. Το σκούρο πράσινο. Μη σου ακούγεται έτσι. Ναι. Ξέρεις τι, εμένα μου αρέσει. Δηλαδή πριν τα βάψω καφέ, τώρα έχω χαλάσει κιόλας, τα είχα κυπαρισί. Ξέρεις τι, μου αρέσει πάρα πολύ το κυπαρισί. Ναι. Και σε ρούχα. Και σε ρούχα αυτό. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Και μπορείς να κάνεις σχέδια, μια και που έρχονται για τα Χριστούγεννα, θα το πω κι αυτό. Ναι. Μπορείς να βάψεις κυπαρισί και να κάνεις, ας πούμε, κάποιο σχέδιο με χρυσό. Δηλαδή να βάλεις πάνω τρούς, χρυσά ή γραμμές. Ναι. Διάφορα πράγματα. Να πειραματιστούμε γιατί όχι, γιορτές έχουμε. Γιορτές έχουμε. Εδώ πιο υπερβολικά πράγματα κάνουμε. Πολύ βάζεις να έχει ένα άνθρωπο πάνω. Απλά πράγματα. Και το μπλε μαύρο είναι πολύ ωραίο. Είναι στη μόδα. Τι εννοεί. Το μπλε το υπερβολικά πολύ σκούρο. Blue black πας. Ναι. Που φαίνεται σαν μαύρο αλλά στο φως ναι. Όταν ακλά λίγο είναι... μπλε. Ναι, αυτό. Αν το μαλλιά το ξέρω. Πολύ οκ. Έτσι τα έβαφα. Πέρσι και πρόπερσι, τα έβαφα. Ξέρεις την ωραία που έχω δει. Δεν έχω καταφέρει ποτέ να το κάνω. Θα ήθελα πάρα πολύ. Έχεις δει που έχει τη χρωμία, που τα κάνουν με σφουγγαράκι. Ναι, ξέρω τι λες. Πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι. Αλλά δεν μπορώ να το πετύχω με σφουγγαράκι. Δεν ξέρω γιατί. Τι κάθεται. Δεν μπορείς, Θα δούμε πώς βρούμε καμιά στο επόμενο ή να ανεβάσω το Shake Theory στο site. Κάνα κολπάκι να το πετύχουμε. Ναι, θα δω. Αν υπάρχει. Θα το δούμε αυτό. Πολύ ωραία. Επίσης, τώρα ένα άλλο μοβάτο είναι τα μεταλλικά βερνίκια νυχιών. Τα μεταλλικά, μεταλλικές αποχρώσεις, σε μπλε, θα μπορούσαμε να προτιμήσουμε, σε κόκκινο, περλέ, ασημί. Και το πιο top είναι το χρυσό λαδί. Που, πρόσεξέ με, αλλά εντάξει, θα ήταν καλό να αποφύγουμε σχέδια πάνω σε αυτό, γιατί είναι ήδη too much, μην το κάνουμε και... από μόνο του δηλαδή τραβάει την προσοχή. Είναι πολύ ωραίο, το χρησιμοποιούν πάρα πολύ, εντάξει, συνήθως οι πιο κεντρικές, αλλά και για τις γιορτές είναι καλή επιλογή πιστεύω. Ξέρεις τι, πιστεύω σε δεσμεύει λίγο, είναι πολύ ωραίο, δεν διαφωνώ, απλά... Με τα ρούχα. Ξέρω, πέρα από τα ρούχα, για φαντάζεσαι να πας στη δουλειά και να είσαι... Α, ναι. Ναι. Χτυπάει έντονο πολύ. Ενώ ας πούμε τώρα που είναι γιορτές και θα βγαίνεις να διασκεδάσεις και αυτά. Τώρα είναι κατάλληλη περίοδος. Τώρα το και κάποιο βράδυ που θα πεις από το είναι ότι πρέπει για να, ας πούμε, να τραβήξεις τα βλέμματα. Και έτσι πρέπει. Είναι. το άλλο, ένα επίσης πολύ top και φέτος, είναι οι πιτσιλιές πάνω στο νύχι. Δηλαδή, να φανταστούμε ότι το νύχι μας είναι ένας καμβάς και μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε πάνω. Είναι ιδανικό βασικά για αυτές που δεν πιάνει και πολύ το χέρι τους. Μπορούν να το κάνουν μόνες τους. Δηλαδή, να το βάψεις τώρα ένα nude, μια nude απόχρωση
και να βάλει σε μάλα μανό διάφορε. Είτε με. Πώ το λένε, οντογλυφίδα. Τη χρησιμοποιήσω και πιο παλιά. Τη βάζει λίγο στο μανό και κάνει τελίτσε, ξέρω εγώ. Ή και με το ίδιο το πινελάκι του μανό μπορεί να κάνει διάφορα. Είναι πολύ μοδάτο, έχει άποψη. Γιατί όχι. Το έχω κάνει βασικά. Εγώ γενικά έχω πειραματιστεί πάρα πολύ με τα νύχια, μόνη μου. Δεν έχω πάει ακόμα σε ειδικό να μου το φτιάξει, ξέρεις, να είμαι μόνη μου και τέτοια. Κάποια στιγμή θα πάω κι εγώ. Αλλά στο σπίτι μου συνήθως το φτιάχνω και ειδικά πιο παλιά πειραματιζόμουν πάρα πολύ. Ειδικά στις εξετάσεις που έβγαζα εκεί το άχτημα και έκανα ό,τι ήθελα στα νύχια. Το σκούρο κόκκινο και το μπορντό, όπως είπαμε, είναι πολύ καλή επιλογή για το 2016. Γενικά και σε ρούχα, όπως έχουμε πει και σε άλλες εκπομπές. Το μοβ, μανό, και αυτό, και το μαύρο. Ένα άλλο χρώμα. Θα σε ρωτήσω τώρα αν το ξέρεις. Λέγεται top. Ξέρεις τι είναι? Λέγεται. Top λέγεται. Γράφεται top, κάπως έτσι, αλλά λέγεται top, προφέρεται. Και είναι, και εγώ σήμερα το έμαθα, είναι απόχρωση του γκρι καφέ. Είναι γκρι καφέ, απλά πιο πολύ υπερισχύει το γκρι. Και είναι η απόλυτη πρόταση για φέτος. Έχουμε πολλές από κινητά, πειράζει. Θα φτιάξουμε λίγο τον ήχο. Πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε λοιπόν. Λέγαμε για το top το χρώμα, που σήμερα ανακαλύψαμε τι είναι, που είναι το γκρι καφέ, και είναι ιδανικό για το χειμώνα. Πιστεύω θα το χρησιμοποιήσω και αυτό. Εντάξει, όλα τα χρώματα, θέλουμε δεν θέλουμε, όλα τα χρώματα τα χρησιμοποιούμε. Θα περάσουμε αναγκαστικά. Το άλλο το ξέρες, με την γατήσια τάση. Ναι. Είναι μανικιούρ και κοσμημένο με σχέδια από γάτες. Δηλαδή, είτε ολόκληρες τις σχηματίζουμε, είτε σημεία των φιγούρων τους, είτε ουρές, τεπέλματα, όλα αυτά. Μπορούμε να γράψουμε, ας πούμε, και cat ή κάτι τέτοιο, σχετικά με τις γάτες. Είναι πολύ ωραία, τα είδα και σε φωτογραφίες και ήταν ωραία. Αλλά εντάξει, δεν νομίζω να μπορούμε και μόνες μας να τα κάνουμε. Θα πρέπει να πάμε σε ειδικό. Αλλά είναι έτσι λίγο. Γιάνικο. Ναι, είναι πολύ ωραία επιλογή. Και τα σχέδια γενικά, τα πουά, τα ριγέ και αυτά. Τα ριγέ, όπως είπαμε, αυτό με τα μαρμάρινα νύχια που κάνουμε διάφορες ρίγες πάνω, είτε γκρι είτε μαύρες. Το άλλο τώρα που θα σε συναρπάσει είναι τα γυάλινα νύχια. Ξέρεις τι είναι αυτό?
Όχι. Λοιπόν, τώρα θα σου πω πώς ξεκίνησε. Λοιπόν, ξεκίνησε από την Σεούλ της Νότιας Κορέας, όπου μία nail expert εμπνεύστηκε το εφέ από το ηριδίζον κέλυφος ενός θαλάσσιου σαλιγκαριού. Και τα νύχια αυτά μιμούνται το εφέ του σπασμένου γυαλιού. Μοιάζει σαν μια σύνθεση από σπασμένα κομματάκια γυαλί σε διάφορα χρώματα, άλλα σε 3D και άλλα απλά ζωγραφισμένα. Και είναι πολύ ωραία, είναι τα glass nails. Και είναι πολύ μόδα και τάση, πολύ hot για το 2016. Να το επιχειρήσουμε. Να το επιχειρήσουμε και αυτό λοιπόν, γιατί όχι. Τώρα για το γαλλικό, που εμένα είναι το αγαπημένο μου και είναι κλασικό, εντάξει, ποτέ δεν θα φύγει από τη μόδα, έχει αναβαθμιστεί. Πρόσεξέ με, η γραμμή του, αντί για κυκλική, όταν είναι οβάλ, ας πούμε, η ευθεία, όταν είναι τετραγωνισμένα, τώρα είναι τριγωνική. Είτε τριγωνική, είτε κλιματιστή, ή ασύμμετρη, ή τρίγωνο, ανάποδο, ας πούμε, και ανάποδο ναι. Γαλλικό. Όλα αυτά τα περίεργα, φέτος θα γίνουν. Ωραία. Δεν είναι πολύ καλή επιλογή. Γιατί εγώ ήθελα να κάνω κάτι τέτοιο. Γενικά με γαλλικό, κάνω ένα περίεργο σχέδιο, να είναι διαφορετικό. Ξέρεις τι, το καλό με το γαλλικό είναι ότι όλοι αυτοί οι τρόποι που είπες, μπορείς να τους δοκιμάσεις μέσα σε μία φορά όλους μαζί. Κατάλαβες. Όχι. Τι εννοείς, αυτό ήθελα να σου πω. Πάμε. Για να φανεί, ας πούμε, κάτι διαφορετικό στο γαλλικό, να μην είναι το κλασικό γαλλικό, μπορείς να δοκιμάσεις σε όλα σου τα νύχια διαφορετικά την άσπρη γραμμή και να δώσεις, να δώσεις ουσιαστικά και μια τάση σαν γεωμετρικά σχέδια, ας πούμε. Α, ναι. Μόνο με την άσπρη γραμμή όμως. Κατάλαβες. Δηλαδή είτε να το κάνεις τρίγωνο κανονικό, ναι. Είτε τρίγωνο ανάποδο. Δηλαδή μπλέκεις δύο τάσεις της μόδας σε ένα. Πολύ ωραία επιλογή και αυτή. Πολύ καλή πρόταση από τον Ζωή Σκορδάκη. Στείλτε τσάτ όμως. Άμα θέλει. Α, επίσης ήθελα να σας υπενθυμίσω ότι όποιος θέλει μπορεί να μας στείλει στο τσάτ ότι θα επιθυμούσε να είναι καλεσμένος την επόμενη φορά στην εκπομπή μας. Και όποιος προλάβει θα το αποφασίσουμε και θα σας έχουμε καλεσμένο. Είτε κοπέλα είτε αγόρι. Λοιπόν. Μπορούν να μας πούνε και τι θέμα προτιμάνε να... Ναι, σίγουρα. Να μάθουνε. Ναι. Γιατί εμείς τα λέμε όλα, αλλά κάποιος μπορεί να καίγεται για κάτι. Βέβαια, ή και απορίες τώρα, ας πούμε, αν έχει. Α, μας έστειλε ο Νίκος Κονταντζόγλου από τις Σέρες, τα χαιρετίσματά μας, τα φιλιά μας. Ναι, τι θέλει να είναι. Α, στείλε πάλι όμως, γιατί δεν καταλαβαίνω. Δεν το έχει στείλει. Καλά. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ας συνεχίσουμε. Τα moon nails είναι περίεργα γαλλικά στο σχήμα φεγγαριού. Δηλαδή, θέλει να είναι ο επόμενος καλεσμένος ο Νίκος. Θα είσαι, Νίκο. Απλά σε λίγο στις αίρες τώρα και είναι λίγο δύσκολη η απόσταση αυτή πώς θα γίνει. Αλλά όταν θα σε δω, να είσαι σίγουρος ότι θα είσαι καλεσμένος να μιλήσουμε για ό,τι θέμα θέλεις. Πρότεινε μας και το θέμα, αν θέλεις τώρα. Λοιπόν, μέχρι να περιμένουμε την απάντηση. Λοιπόν, τέλος πάντων, λέει και αστιάκια. Δεν χρειάζεται να τα πούμε. Πάρα πολύ. Α, θέλεις να σχολιάσουμε για τρίχες σώματος. Βέβαια. Άμα δεν σχολιάσουμε για τρίχες σώματος. Α, είχαμε πει τις προάλλες για τα μαλλιά. Είχαμε πει. Αλλά μήπως εννοείς για τρόπους αποτρίχωσης και τέτοια. Πολύ καλή. Αποτρίχωση βέβαια. Μας απάντησε κατευθείαν. Αποτρίχωση. Πάρα πολύ σωστή επιλογή. Δεν έχουμε πει. Μας προσέχεις. Μας βλέπεις. Πάρα πολύ χαίρομαι γι' αυτό. Λοιπόν, έλεγα για τα νύχια με σχήμα φεγγαριού. Τα σχέδια, ας πούμε, με σχήμα φεγγαριού. Π.χ. πώς είναι στο νύχι αυτή η καμπύλη που πολλές φορές δεν ξέρουμε αν είναι από έλλειψη σιδήρου ή κάτι τέτοιο. Αυτό.
Είναι πολύ. Είναι τάση. Ναι, είχα δει ένα σχέδιο, φαντάσου, και το καλοκαίρι. Ναι. Ήταν το ρόστο κουφετί, που λέει αυτό. Και είχε κάνει αυτό το μισοφέγγαρο με χρυσόσκονη χρυσή. Ήταν πολύ ωραίο. Α, ναι. Να το κάνουμε. Είναι ναι. Εντάξει, τώρα όμως αυτό είναι καλοκαιρινό. Οπότε εμείς θα βάλουμε χρώματα. Α, σωστά. Σημερινά. Θα δηλαδή, το προσαρμόσουμε. Το μαύρο με κάτι άλλο. Να συνδυάσουμε τα δύο μας αγαπημένα χρώματα σε αυτό. Σωστά. Πάρα πολύ ωραία. Επιλογή και αυτή. Οι ρίγες που λέγαμε και πιο πριν μπορούν να είναι οριζόντιες, κάθετες, διαγώνιες, με top νύχια σε σχήμα αμυγδάλου. Θα ήταν ωραία. Με φουτουριστική ασημή ρίγα στη βάση του νυχιού. Γιατί και αυτό το έχω δει. Ή το άλλο που μου αρέσει. Είχα δει σε μια κοπέλα που καθόταν στο λεωφορείο την ώρα που πήγαινα στο σχολείο μου απέναντι. Έκανε πολύ μπαμ το νύχι της. Τα είχε μαύρα. Θα είχε πάει, λογικά είναι μόνιμο θα ήταν. Θα είχε πάει σε ειδικό, δεν νομίζω να το κάνει μόνη της. Ήταν και πολύ προσεγμένα. Τα είχε μαύρα και είχε στη μέση πολύ χοντρή γραμμή. Δεν θυμάμαι τι χρώμα ήταν. Άσπρη, νομίζω. Ένα περίεργο άσπρο, ίσως και με χρυσόσκονη. Αλλά ωραία, όχι το υπερβολικό. Σταυρός. Και άλλη γραμμή, αλλά η μεσαία ήταν πιο χοντρή. Oh. Ήταν σταυρός και καλά. Και στα άλλα είχε βάλει τρούξ ή κάτι τέτοιο, αλλά πολύ διακριτικά, όχι πάρα πολλά σε όλα. Ήταν πολύ ωραία. Επίσης η Μάτι Φι είναι πολύ, θα κάνει δυναμική εμφάνιση φέτος. Γενικά, πάντα μ' άρεσε το ματ. Το νύχι, όχι, δεν είναι απαραίτητο δηλαδή να είναι γυαλιστερά, να έχουν γυαλάβα και αυτά. Και η μάτι επιλογή είναι ωραία. Εσένα σ' αρέσει, την έχεις χρησιμοποιήσει καθόλου? Στα νύχια όχι, αλλά να σου πω αλήθεια, είναι στα άμεσα σχέδιά μου. Ναι, έτσι, είναι, είναι ωραίο. Ναι. Και το ματ γενικά είναι ωραίο και στα χείλη, στα κραγιόν που φοράμε. Ναι. Δηλαδή, προτιμώ, είχα πει και σε άλλη εκπομπή ότι με την Μπέντζα από δήμου. Τα χαιρετίσματα μου και στην Μπέντζα. Ότι δεν μου αρέσει πολύ, ας πούμε, το lip gloss. Δεν θα μ' άρεσε. Προτιμώ να είναι ματ. Και δεν φεύγει κιόλας. Ναι. Και είναι και πολύ ωραίο, είναι μπορντό. Ναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο, είσαι και μοδάτη. Ναι, είναι γενικά της μόδας τα ματ και έχουμε βγει και σε καλοκαιρινές αποχρώσεις. Και μανό και κραγιόν, φτιάξαμε και τα κραγιόν. Ναι. Πιστεύω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή. Είναι. Οπότε, εντάξει, να χρησιμοποιούμε και μάτε και γελιστερά, ό,τι θέλουμε, ανάλογα με τα κέφια μας. Μπορεί να παίζεις και με τα δύο, δεν σε εμποδίζει. Ναι, εντάξει, ναι, επειδή. Και δεν νομίζω ότι εντάξει, μπορεί να σου πει η μόδα ότι είναι αποκλειστικά και μόνο μάτ φέτος. Εντάξει, μπορεί να σου πει, αλλά δεν είναι ότι θα το κάνουμε κιόλα. Μου ήρθε και μια ιδέα. Για πες τη. Φαντάσου τώρα. Ένα μάτι μαύρο μανό και να έχει κάνει αυτό το μισοφέγγαρο με μεταλλίζε χρυσό λαδί. Πόσο μπροστά τέλος πάντων. Τι λύσεις βρίσκουμε, τι προτάσεις κάνουμε σε αυτήν την εκπομπή. Σας παρακαλώ. Πολύ ωραία. Πάμε να ακούσουμε λίγη μουσικούλα και επιστρέφουμε. Γιατί πρέπει να σας αποχαιρετιστούμε, να σας αποχαιρετήσουμε σε κάνα τέταρτο περίπου.
Επιστρέψαμε. Σας βρήκαμε για να μην παραπονιέστε. Για την τεχνική, πώς να κάνουμε αυτό με το σφουγγαράκι που είπαμε πριν, που μας πρότεινε η ζωή, για ombre νύχια, που είναι πολύ μοδάτα. Λοιπόν. Καταρχάς, πρέπει να διαλέξουμε δύο χρώματα που μας αρέσουν. Ας πούμε, εσύ ποια θα διάλεγες για να κάνεις ombre νύχι? Η χειμώνα θα μ' άρεσε μαύρο γκρι ή μαύρο άσπρο ή μαύρο μπλε ή δεν ξέρω τι άλλο. Ναι, πολύ ωραία αυτά που είπες. Οπότε διαλέγουμε δύο χρώματα που μας αρέσουν. Περνάμε το ένα από τα δύο, το πιο ανοιχτό, σαν βάση στο νύχι. Σε ένα αλουμινόχαρτο βάζουμε ποσότητα και από τα δύο μανό και με μια δοντογλυφίδα τα αναμειγνύουμε έτσι ώστε να γίνουν... Ναι, προφανώς δεν αναμειγνύεις τελείως. Λογικά κάτι στο ενδιάμεσο για να φαίνεται η αλλαγή. Ναι. Δηλαδή λίγο μεταξύ τους και τα άλλα τα αφήνεις κανονικά, δηλαδή τις άκρες κανονικές για να φανεί... Πολύ ωραία. Μετά βουτάμε το σφουγγαράκι στο μείγμα των δύο μανό και στην ουσία το χρησιμοποιούμε σαν σφραγίδα. Τα μποναριστά το εφαρμόζουμε πάνω στο νύχι και καθαρίζουμε γύρω γύρω τα περισσεύματα. Τόσο απλά. Και μετά απλά τι μπορούμε να περάσουμε πάνω για να βάλουμε γυαλιστικό. Ναι. Πολύ ωραία. Και αυτό ήτανε. Τόσο απλά. Είναι απλά τα πράγματα. Σας βρήκαμε και για το σφουγγαράκι. Οπότε να το επιχειρήσουμε και αυτό. Εσύ το κάνεις με διαφορετικό τρόπο και δεν σου βγαίνει. Ή πάνω κάτω με αυτόν. Θα σου πω. Δεν τα είχα αναμίξει μεταξύ τους. Δηλαδή αυτή τη μικρή απόσταση μεταξύ τους, εγώ δεν την είχα αναμίξει. Απλά τα είχα βάλει δίπλα-δίπλα και βάλα το σφουγγαράκι. Α. Και απλά τα έβαλα κατευθείαν πάνω και φάνηκε πολύ. Χάλια. Χάλια, απλά. Οπότε είδες. Ποιο ήταν το λάθος που έκανες? Τώρα το κατάλαβες έτσι ώστε να το... Και είναι μια πολύ μικρή λεπτομέρεια. Είναι λεπτομέρεια, όμως καμιά φορά την είναι. Έτσι είναι, έτσι είναι. Οπότε βρήκαμε και αυτή τη λύση. Δεν χρειάζεται καν να το ανεβάσω στο site σε X2ORI. Έτσι. Πόσο καλές είμαστε. Λοιπόν, τώρα πρέπει να σας αποχωριστούμε. Μείνετε συντονισμένοι όμως θα ακολουθήσει ο Χρήστος Καραθανάσης με την Πανιόνια Πορεία να μιλήσει για τον Πανιόνιο. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη Δευτέρα, είτε θα είμαι μόνη μου είτε με την Ελισάβετ, εδώ στο Sex Theory, 8 με 9 το βράδυ όπως κάθε φορά live. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ για σήμερα που ήρθες. Δώσαμε ευχαριστώ. Πολλές συμβουλές πιστεύω για τα νύχια. Μάθαμε διάφορα πράγματα. Να μας ξανάρθεις. Θα σας ξανάρθω και εγώ πέρασα πολύ ωραία. Πολύ ωραία, λοιπόν, καλό βράδυ, γεια σας. Γεια σας.